Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την Ερμής Τηλεόραση. Τη μέριμνα παιδιού Κατερίνης επισκέφτηκαν τα μέλη του Συλλόγου Πιερική Νεολαία της πόλης μας με σκοπό να προσφέρουν δώρα σε παιδιά με ειδικές ανάγκες. Η χαρά των παιδιών ήταν απερίγραπτη. Δώρα αλλά και θερμές ευχές για καλές γιορτές έδωσαν χθες το βράδυ οι μέλη της Πιερικής Νεολαίας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τετάρτη, σήμερα 13 Ιουλίου, μαζί θα δούμε όπως κάθε βράδυ επίκαιρα τοπικά θέματα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είναι η τοπική επικαιρότητα από την τηλεόραση του Ερμή. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε και η σημερινή τοπική επικαιρότητα. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο την ίδια ώρα.